εσάς και τους αγαπημένους τους ανθρώπους και πάνω απ' όλα να έχουμε μια χρονιά παραγωγική με καλές συνεργασίες και με επιτυχίες επαγγελματικές και προσωπικές. Σημερινή εκδήλωση δεν είναι εκδήλωση, είναι γιορτή. Και η γιορτή αυτή δεν ανήκει σε μένα, δεν ανήκει στο Διοικητικό Συμβούλιο, ανήκει σε όλους εσάς τους συνεργάτες και φίλους μας. Όπως είπα και στην αρχή, έχουμε την τιμή να είναι μαζί μας σήμερα οι νέοι μας συνεργάτες από την Clinical Watch. Ουσιαστικά η παρουσία τους είναι εδώ και σφραγίζει τη στρατηγική συνεργασία που έχει συναυθεί με την εταιρεία μας, στη στρατηγική που έχουμε ακολουθήσει τα τελευταία χρόνια. Here in attendance, it's been a pleasure working with Tassos and the team from Datamed. We greatly appreciate it. It's my first time here to Greece, so I'm excited to see a little bit of Athens as we're here and further explore our partnership together as we continue here. Financially, we are a very stable company. We did about over $400 million in revenue this year alone. Why it's important? It allows us to go into and expand into new countries, into new opportunities. Και σας εύχομαι υγεία, νέες επιτυχίες, αλλά κυρίως αισιοδοξία και ελπίδα.